Γεια σου! Σίγουρα θέλετε να προετοιμαστείτε για μια καλή σύνταξη, να προετοιμαστείτε για μια ενδεχόμενη ανεργία, να δημιουργήσετε ένα επιπλέον εισόδημα ή απλά να ζήσετε από παθητικά κέρδη. Αλλά δεν ξέρετε από πού να ξεκινήσετε ή πώς να το κάνετε. Η Connecta Business, ένα κλαμπ προνομίων, δημιουργεί, αναλύει και δοκιμάζει με τα δικά της κεφάλαια διάφορες επενδυτικές λύσεις, και αυτές που περνούν με επιτυχία τις δοκιμές, τις προτείνει στη συνέχεια στα μέλη του κλαμπ με αντάλλαγμα αμοιβές απόδοσης για τα κέρδη που αποκτούν. Δηλαδή, η Connecta Business κερδίζει ένα ποσοστό μόνο όταν εσείς πραγματοποιείτε κέρδος. Είμαστε ένα κλαμπ προνομίων, η Connecta Business, που έχει σχηματιστεί από ένα σύνολο ψηφιακών λύσεων, για να δημιουργήσει και να ενισχύσει τους εμπορικούς δεσμούς μεταξύ των καταναλωτών και των προμηθευτών προϊόντων και υπηρεσιών. Η αποστολή μας είναι να διευκολύνουμε σημαντικούς δεσμούς μεταξύ ανθρώπων και επιχειρήσεων, προάγοντας μία αμοιβαία ανάπτυξη. Οι τρεις ιδρυτές της Connecta Business είναι ο Νίρο Λόπεζ, επαγγελματίας trader με 10 χρόνια εμπειρίας. Έχει εκπαιδευτεί στην blockchain στο Λονδίνο. Είναι προπονητής στην ευρωγλωσσική προγραμματισμένη και κορυφαίος ηγέτης στο marketing δικτύου, από πάνω από 25 χρόνια, όπου έχει δημιουργήσει ομάδες άνω των 100.000 ατόμων. Ο Ναρσίσος Αράιβα είναι ένας επιχειρηματίας, ειδικός στη δημιουργία αυτοματοποιημένων συστημάτων trading. Αυτό συμβαίνει εδώ και πάνω από 10 χρόνια. Είναι επίσης σύμβουλος στη βιομηχανία του marketing δικτύου. Ο Φιλίπ Αλεξέρ είναι ηλεκτρονικός μηχανικός, κορυφαίος ηγέτης στο marketing δικτύου. Αυτό συμβαίνει εδώ και πάνω από 26 χρόνια. Ως προπονητής στην ευρωγλωσσική προγραμματισμένη, έχει δημιουργήσει ομάδες άνω των 350.000 ατόμων και μιλάει πολλές γλώσσες. Δουλεύουμε κυρίως στις αγορές του Forex, των κρυπτονομισμάτων και του χρηματιστηρίου. Η αγορά συναλλάγματος, γνωστή και ως Forex, είναι η μεγαλύτερη χρηματοοικονομική αγορά με την υψηλότερη ρευστότητα στον κόσμο, με όγκο συναλλαγών που ξεπερνά τα 6.600 δισεκατομμύρια δολάρια την ημέρα. Η αγορά των κρυπτονομισμάτων, σύμφωνα με την Chainlink, που έχει δημοσιεύσει μία έκθεση που προβλέπει ότι η παγκόσμια αγορά των tokenized assets θα μπορούσε να φτάσει τα 10 τρισεκατομμύρια δολάρια μέχρι το 2030. Έχουμε διάφορα προϊόντα και υπηρεσίες. Ορισμένα είναι καρποί της δικής μας δημιουργίας, και τα άλλα, τα δοκιμάζουμε με τα δικά μας κεφάλαια. Αυτούς που επιλέγονται, τους προτείνουμε στα μέλη του κλαμπ. Έχουμε μια ακαδημία trading για εκπαίδευση, ενίσχυση ικανοτήτων και συμβουλευτική των μελών σχετικά με τις αγορές του Forex και των κρυπτονομισμάτων. Η Ακαδημία Trading είναι για όσους θα ήθελαν να μάθουν πώς να αναλύουν τις αγορές και να πραγματοποιούν χειροκίνητες συναλλαγές. Το Connecta Sats είναι ένα προηγμένο λογισμικό, που αποτελείται από έναν αλγόριθμο τεχνητής νοημοσύνης, ικανό να εκτελεί αυτοματοποιημένες συναλλαγές απευθείας από τον προσωπικό λογαριασμό κάθε χρήστη. Αυτό επιτρέπει στα μέλη να έχουν απόδοση 7 έως 10% το μήνα στο Forex. Η εφαρμογή Connecta App της Connecta Crypto είναι μια διαδραστική εφαρμογή με φιλική προς τον χρήστη διεπαφή για να διευκολύνει την αλληλεπίδραση των χρηστών με το πορτοφόλι blockchain τους. Επιτρέπει στα μέλη να έχουν απόδοση 0,31% την ημέρα. Κατά τους τελευταίους μήνες, ο αλγόριθμος της Connecta Crypto έχει επιτρέψει στα μέλη μας να έχουν μέση απόδοση 13,4% το μήνα μέσω τριγωνικού αρμπιτράζ. Το τριγωνικό αρμπιτράζ είναι μια αρκετά περίπλοκη στρατηγική συναλλαγών. Όταν ο αλγόριθμος ανιχνεύσει μια διαφορά τιμής μεταξύ δύο περιουσιακών στοιχείων χάρη στην τεχνητή νοημοσύνη, θα ξεκινήσει μια συναλλαγή, μετά μια δεύτερη, μετά μια τρίτη, και ούτω καθεξής, και θα επιστρέφει πάντα στο πρώτο περιουσιακό στοιχείο, κάτι που επιτρέπει να έχουμε πολύ χαμηλό ρίσκο και ελκυστικές αποδόσεις. Όλες οι συναλλαγές μπορούν να ελεγχθούν στην blockchain, καθώς και όλα τα κρυπτονομίσματα που έχουν πραγματοποιηθεί. Εδώ βρίσκουμε στην blockchain του Polygon την ίδια συναλλαγή του 0,41. Και τρία από τα περιουσιακά στοιχεία που έχουν πραγματοποιηθεί είναι το BNB της Binance, το Bitfinex και το Wrap του Bitcoin. Για να κατανοήσουμε την τεχνολογία μας, είναι σημαντικό να κατανοήσουμε την εξέλιξη του διαδικτύου. Στην αρχή του, το διαδίκτυο ξεκίνησε με το Web 1.0, όπου μπορούσες μόνο να δεις τον κατάλογο ενός εμπορίου. Αργότερα εξελίχθηκε με το Web 2.0, όπου μπορούσες ήδη να αγοράζεις online και μάλιστα να εκφράζεις τη γνώμη σου. Το Web 2.0 είχε μια έκρηξη με τα κοινωνικά δίκτυα, όπου ο καθένας μπορούσε ακόμη και να δημιουργήσει περιεχόμενο. Αυτό που λέω είναι ότι σήμερα το Web 2.0 ελέγχεται από μόλις μια χούφτα εταιριών που έχουν το μονοπόλιο του διαδικτύου. Γι' αυτόν τον λόγο, μια ομάδα επενδυτών που σχετίζονται με την τεχνολογία δημιούργησε το Web 3.0, το εντελώς αποκεντρωμένο διαδίκτυο που επιδιώκει να είναι ελεύθερο,
Ο μόνος τόπος όπου τα κεφάλαιά σας είναι απαραβίαστα και μόνο εσείς μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε αυτά, σε αντίθεση με την τράπεζά σας. Όταν δημιουργείτε το πορτοφόλι σας στο Web 3.0, είτε μέσω του MetaMask, Rabby, Uniswap, Trust Wallet ή άλλου, θα λάβετε μια ακολουθία 12 λέξεων κλειδιών που θα πρέπει να φυλάξετε προσεκτικά, γιατί στο Web 3.0 δεν υπάρχει κουμπί. Κωδικός πρόσβασης, ξεχάστηκε. Μόλις δημιουργήσετε το πορτοφόλι σας, θα χρειαστεί απλώς να το συνδέσετε με την τεχνολογία της Connecta Business μέσω του συνδέσμου του χορηγού σας. Και ο αλγόριθμός μας θα ξεκινήσει τις συναλλαγές αυτόματα για εσάς, την ίδια μέρα, και θα αρχίσετε να λαμβάνετε κέρδη, μέσα στις επόμενες ώρες, χωρίς καμία ενέργεια από την πλευρά σας. Πόσο κοστίζει? Για να έχετε πρόσβαση σε αυτή την προηγμένη τεχνολογία, το Connecta Business Club έχει δημιουργήσει ένα σύστημα που επιτρέπει σε όλα τα μέλη να αυτοχρηματοδοτούν τη συνδρομή τους με τα κέρδη από τις συναλλαγές τους. Για κάθε συναλλαγή που πραγματοποιείτε στον λογαριασμό σας, θα σας χρεώνετε 0,01 CBC, στο 0,08 CBC, ανάλογα με την αξία που θα έχετε σε συναλλαγές στο πορτοφόλι σας. Το CBC και το Connecta Business Coin είναι το utility token μας, εντελώς σταθερό. Ένα CBC ισοδυναμεί με $1. Έτσι θα είναι πάντα, γιατί δεν έχει εμπορικούς σκοπούς, οπότε δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος να δει την αξία του να πέφτει. Δημιουργήθηκε απλώς για να τελειοποιήσει τον αλγόριθμό μας. Αφαιρώντας τα έξοδα αερίου και τα έξοδα συνδρομής, οι αποδόσεις παραμένουν από 0,3% έως 1% απόδοση την ημέρα. Χωρίς να χρειάζεται να προτείνετε κανέναν. Είναι σαν να έχετε πρόσβαση σε αυτή τη μέγα τεχνολογία, δωρεάν. Η Connecta Business, έχοντας πιστεί ότι το best seller στον κόσμο είναι ένας ικανοποιημένος πελάτης, δημιούργησε ένα πρόγραμμα χορηγιών για να παρακινήσει όλα τα μέλη του κλαμπ που θέλουν να αυξήσουν τα κέρδη τους, προτείνοντας την τεχνολογία μας στους φίλους, την οικογένεια και άλλες επαφές τους, ο καθένας με βάση τις προσπάθειες και τους στόχους του. Γι' αυτό η Connecta Business δημιούργησε ένα σχέδιο προμηθειών που θα πληρώνει έως και 50% από τις αποδόσεις που πραγματοποιεί η ομάδα σας. Και αυτό καθημερινά. Αυτό το πρόγραμμα παραπομπής είναι εντελώς προαιρετικό. Στο πρώτο επίπεδο, θα λάβετε 15%, στο δεύτερο επίπεδο 12%, στο τρίτο επίπεδο 8%. Στο τέταρτο επίπεδο 6%, στο πέμπτο επίπεδο 4%, στο έκτο επίπεδο 3% και στο έβδομο επίπεδο 2%. Αυτό εξαρτάται από το επίπεδο προσόντων σας. Οι προμήθειες πληρώνονται καθημερινά και μπορούν να αποσυρθούν 7 ημέρες την εβδομάδα, οποιαδήποτε ώρα. Είτε πρόκειται να δημιουργήσετε ένα επιπλέον εισόδημα, να προετοιμάσετε μια καλή σύνταξη ή να δημιουργήσετε μια ροή εσόδων και να πραγματοποιήσετε τα όνειρά σας, μην χάνετε χρόνο, επικοινωνήστε με το άτομο που σας έστειλε αυτό το βίντεο. Ανοίξτε ένα πορτοφόλι στο Web 3.0, συνδέστε το με τον αλγόριθμό μας. Αφήστε το SAT να δουλέψει για εσάς, αρχίστε να λαμβάνετε κέρδη από σήμερα και απολαύστε τη ζωή με αυτούς που αγαπάτε. Μέχρι το τέλος.